Όταν λες εσύ είμαι πατριώτης, σου λες είσαι φασίστας. Ναι ρε, είμαι φασίστας άμα είμαι πατριώτης. Αν τον πατριώτη το λες φασίστα, εγώ είμαι ο μεγαλύτερος. Καραγκιόζη. Εγώ είμαι φασίστας επειδή είμαι πατριώτης. Εσύ που είσαι άπατρης τι είσαι? Το μέγιστο τίποτα? Πουλήσαν την πατρίδα μας. Αυτές οι οικογένειες που κυβερνούν την Ελλάδα. Έδιωξαν τη βασιλεία για να γίνουν βασιλείς στη θέση των βασιλιάδων. Φυσιολογικά θα έπρεπε να έχει εναντιωθεί ο κόσμος σε τέτοιο βαθμό που να τους έχει δημιουργήσει τέτοιο φόβο που να αρχίσουν από σήμερα, όχι αύριο, από σήμερα, διαφορετικό τρόπο διαχείρισης των χρημάτων μας, της περιουσίας μας. Γιατί δεν είναι του μπαμπά τους, δεν είναι της μάνας τους, δεν είναι της οικογένειας τους. Αυτά που διαχειρίζονται είναι δικά μας. Διαχειρίζονται την πατρίδα μας. Δεν διαχειρίζονται λεφτά. Διαχειρίζονται την πατρίδα μας. Δεν είναι πατριώτες. Είναι άπατρες οι πολιτικάντιδες. Γιατί πολιτικοί δεν είναι. Πουλάνε την πατρίδα μας.